Πρόσεξε, Βασιλάκη, γιατί το παράκανες. Μη με πιάσουν τα σχολιανάκουνα μια ώρα γιατί... Μα φιλήσουμε! Αστείευομαι, μωρέ. Με σένα να δημόσιο Βασιλάκη. Αφού το ξέρεις, ότι ό,τι και να πεις, εγώ κατά λάθος και σε εκτιμώ και σε αγαπώ. Μιλάει για αγάπη ο κουκουές του. Βρε εσείς, ούτε τα τεράστια δεν αγαπάτε. Τους κουτούς όμως τους αγαπάμε, γιατί μας χρησιμεύουν για ψυχαγωγία. Είναι ευκολότερο να πολεμάς για τις αρχές σου παρά να ζεις σύμφωνα με αυτές. Δεν είσαι ευχαριστημένος. Ορίστε η πόρτα. Δεν σε κρατάει κανείς με το ζόρι. Αυτό είναι δική μου δουλειά, δεν είναι δική σου. Ωραία, λοιπόν. Κάθισε και κλείστο μέχρι να κάνεις την Παγκόσμια Επανάσταση. Όσο γι' αυτό να είσαι σίγουρος, η Επανάσταση θα γίνει. Οι άνθρωποι είναι συντηρητικοί ως προς αυτό που κατέχουν και επαναστάτες ως προς αυτό που κατέχουν οι άλλοι. Εκτός αυτού, με βάλανε στο μάτι. Αυτό το οποίο τι κάνει καλά. Θα πρέπει να διακριθήκατε πολύ στη διαδικασία. Το πάθος να σώσει τον κόσμο είναι σχεδόν πάντα το προσωπείο του πάθους να τον εξουσιάσεις. Και αυτό μας έκανε, παιδάκι μου. Αρρώστια σου έχει καταντήσει. Κάθε φορά δηλαδή που δεν σου πέφτει το λαχείο πρέπει να πας να κουκουλώνεσαι. Και τι θες να κάνω. Πάω ξαπλώνω και ξεχνάω τη σκασίλα. Παράτα τα λαχεία, τι τα θέλεις. Την καρδιά σου κολλάς μόνο. Και τα λεφτά. Και τα λεφτά σου μάλιστα. Τι είχε να αυτή στο κάτω-κάτω της πυραφής. Σε άλλους θα δίνει με τις έσουλα και σε άλλους τι. Την ιδεολογία την πλάθει στον άνθρωπο το άθροισμα των συμφερόντων του. Και μόνο που λέω φαρλάκι να την εργοδότρια, θυμώνεις. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ευπρέπεια, σημαίνει καλή συμπεριφορά, σημαίνει σεβασμός σε άτομα που μας δίνουν εργασία και ζούμε. Νιώθει σεβασμό, σχεδόν ευγνωμοσύνη για αυτούς που σε εκμεταλλεύονται και τις αυρίζουν από το μόχο σου. Ξύπνα, Βασίλη! Τι να ξυπνήσω, βρε. Έχω με ξυπνητός και πολύ μάλιστα. Αν δεν είσαι ξυπνητός, ξύπνα, Βασίλη! Σε εμάς ανήκεις, όχι στο κεφάλαιο. Αν είσαι ξυπνητός, θα έπρεπε να είσαι και εσύ κομμουνιστής. Κατρακυλάει η ζωή, κατρακυλάει η τύχη, καταπομισάει ο αέρας. Είμαστε πλούσιοι. Πλούσιοι. 2 εκατομμύρια δεν έχουμε, καταλαβαίνεις. Και αυτοκίνητο παίρνουμε. Και σπίτι παίρνουμε. Και φουστάνια και ό,τι μας φουστάνει. Ό,τι θέλουμε παίρνουμε. Έξω η φτώχεια. Μια σταγόνα τύχης δίνει στροφή σε όλη τη ζωή ενός ανθρώπου. Κερδίσαμε το λαχείο. Τι πες? Κερδίσαμε τον πρώτο αριθμό. Πόσα λεφτά? 2 εκατομμύρια. 2 εκατομμύρια. Τι λέτε, μωρέ? Η συνείδηση ομιλεί, το συμφέρον κραυγάζει. Και γιατί βρε παιδιά τους είπατε ότι ήμουν αστραγή. Και τι να πούμε, Βασιλάκη, ότι 2 χρόνια ήσουν τρελός. Και πώς θα κυκλοφορούσες στον κόσμο? Θα σε κοιτούσαν όλοι με υποψία. Για το καλό σου το κάνω. Γιατί θα δεν το κάνουμε. Η τύχη δεν είναι μόνο τυφλή, αλλά τυφλώνει και εκείνους που ευνοεί. Ξέρετε, αγαπητέ Βασίλη, τελευταία ο εκδοτικός μου οίκος δεν πήγαινε και τόσο καλά. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα να βρω ένα πολύ καλό συνέτερο και οφείλω να ομολογήσω ότι ήμουν πάρα πολύ τυχερή γιατί βρήκα το βιντεόδιο. Στο πρόσωπο του παλιού μου συνεργάτη, που άλλωστε πάντα μπορούσε να συμπαθούσε. Σε όλα τα πράγματα πρέπει να γίνεται κανείς φίλος ή εχθρός, ανάλογα με τις περιστάσεις. Μα και εγώ, κύριε Βαρδά, πάντοτε σας θαύμαζα και σας εκτιμούσα. Λοιπόν, όποιος ενθαρρύνεται σήμερα δεν τρελαίνεται ποτέ. Μερικές φορές η καλύτερη απάντηση στην πραγματικότητα είναι να τρελαθείς.